Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω έναν εύκολο τρόπο που μπορείτε να κάνετε στο σπίτι σας με αυτά τα απλά υλικά. Ένα κουτάλι, λίγο καφέ ελληνικό, ένα τασάκι και έναν αναπτήρα για να μην σας πλησιάζουν τα κουνούπια. Παίρνουμε το κουτάλι και ρίχνουμε λίγο καφέ στο τασάκι μέσα. Αυτός είναι αρκετός. Και μετά παίρνουμε τον αναπτήρα και ανάβουμε. Και αυτό ήταν όλο. Τώρα τα κουνούπια να το βάλετε έξω και τα κουνούπια δεν θα σας πλησιάζουν πια. Ευχαριστώ που με είδατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε like και subscribe. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.